ΕΒΟΕΦΣ, καταρχήν οφείλω να ομολογήσω ότι επιχαίρω για οποιαδήποτε προσπάθεια κατασκευής έργου στην Εύβοια που σκοπό έχει την αναβάθμιση της ποιότητας ζωής μας. Αυτό που με προβληματίζει, κυρία Γρηγορίου, είναι ότι όταν στην προβολή της επιχειρηματολογίας αυτής υιοθετείται μια αχρίαστη αντιπαράθεση, αποκρύπτεται αλήθεια, μεθοδεύονται μοναδικές εντός εισαγωγικών επιλογές που ως τέτοιες οφείλω να ομολογήσω ότι αδικούν τη Βόρεια Εύβοια. Σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να οδηγηθούμε στη λογική του όποιος προλάβει, αλλά να επιλέξουμε και να προωθήσουμε έργα που πραγματικά θα ωφελήσουν τον τόπο. Η απόφαση για τη βελτίωση του Μεσόγειου δρόμου δεν συνεπάγεται ντε και καλά την απόρριψη παραλιακής χάραξης, η οποία, όπως ήδη έχουμε τονίσει, είναι η πλέον δόκιμη γεωμετρικά και ασφαλέστερη, διότι μόνον αυτή μπορεί να έχει χαρακτηριστικά σύγχρονου επαρχιακού αυτοκινητοδρόμου. Είναι ένας δρόμος, η Κανδυλιά Οδός, που μπορεί άμεσα να ξεκινήσει και να ολοκληρωθεί, σε αντίθεση με οποιοδήποτε άλλο εγχείρημα. Μπορεί να αλλάξει τη Βόρεια Εύβοια και να ανοίξει μια νέα σελίδα αναβάθμισης και εξυγχρονισμού. Ακούστε, αρκεί μια πρώτη ματιά στο χάρτη για να διαπιστωθεί ότι η παραλιακή χάραξη είναι γεωμετρικά η πλέον δόκιμη και από τα συγκριτικά στοιχεία που παρουσιάσαμε στην επιστημονική ημερίδα της ΕΔΙΨΟΥ στις 9 Οκτωβρίου, πρόσφατα δηλαδή, καταδείχθηκε προφανώς ότι η Κανδυλιά Οδός εξυπηρετεί με συντομότερο και ασφαλέστερο τρόπο όλες τις πόλεις της Βορείου Εύβοιας. Σύμφωνα με εντελώς μετριοπαθείς υποθέσεις εργασίας που κάναμε, σκεφτείτε ότι το Προκόπη τετραπλασιάζει την επισκεψιμότητά του μόνον από επισκέπτες που θα προέρχονται από τον νομό Αττικής. Το δε Κιμάσι γίνεται το κύριο λιμάνι εξυπηρέτησης στερεάς προς τον Αγνώντα, δηλαδή με τις σποράδες, ενώ σήμερα είναι ο Άγιος Κωνσταντίνος Λοκρίδος, ο οποίος απέχει 63 μίλια από τον Αγνώντα, ενώ το Κιμάσι απέχει μόλις 11. Ακόμα και αν δεχτούμε βεβαίως αυτή την επιπόλαιη άποψη μερικών για την επιφανειακή μακροσκοπική εξέταση πάνω στο χάρτη, τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι η Βόρειος Εύβοια αποτελείται από δημοτικά διαμερίσματα, τα οποία ακούστε τι κατανομή πληθυσμού έχουν. Έχουμε έναν δυτικό άξονα, ο οποίος αποτελείται από το Δήμο Ελιμνίων, Εδιψού, Λιχάδας, Ωρεών, Ιστιάς και Αρτεμισίου, όπου το σύνολο στη μη τουριστική περίοδο είναι 29.500 περίπου κάτοικοι, και έχουμε και έναν κεντρικό ανατολικό άξονα που είναι τα δημοτικά διαμερίσματα Κυραίος, Νηλαίος, που είναι 7,5 περίπου χιλιάδες κάτοικοι, περίπου δηλαδή το 25%, που αν πούμε ότι σε αυτό πούμε να προσθέσουμε το μισό, ας πούμε, από αυτή την επιπόλαιη, που δεν θα ήθελα να το χρησιμοποιήσω, αλλά αναγκάζομαι να το πω, κοινότητα του Αρτεμισίου, ανεβαίνουμε στο 33%. Αν πάμε λοιπόν όμως στην καλοκαιρινή περίοδο, τα ποσοστά εκεί αλλάζουν, διότι ο δυτικός άξονας, Λίμνη, Εδιψός, Ιστιαία, έρχεται γύρω σε 65.000 κατοίκους, και το ποσοστό του ανατολικού άξονα και του κέντρου πέφτει στο 11% περίπου. Αυτό όμως δεν είναι επιχείρημα, διότι ο δρόμος τον οποίο κάνουμε και έχουμε τονίσει είναι ένας δρόμος που θέλουμε να εξυπηρετεί όλες τις πόλεις της Βορείου Εύβοιας. Από το συγκριτικό χάρτη λοιπόν τον οποίο έχουμε συντάξει, έχουμε κάνει, το Αρτεμίσιο, η Ιστιαία, η Εδιψός, η Λίμνη, η Αγία Άννα, το Μαντούδι, το Προκόπη έρχονται σαφώς πιο κοντά στην πρωτεύουσα Χαλκίδα και στο νοσοκομείο της Χαλκίδας που είναι το ζητούμενο. Κυρία Στεργίου, θα σας διακόψω λίγο. Επειδή σας έχουμε ξαναφιλοξενήσει, μετά λοιπόν έτσι και την τελευταία συζήτησή μας, είχα δεχθεί κάποια σχόλια ακροατών, ακούγοντάς σας, υποστηρίζοντας από τη μεριά τους ότι η χάραξη μέσω Κανδυλίου δεν συνάδει με όρους προστασίας του περιβάλλοντος. Δεν είναι ένα έργο περιβαλλοντικά ορθό, να το πω έτσι. Μάλιστα. Αυτό είναι μια άποψη, έτσι, η οποία πιστεύω ότι είναι μια επανάληψη της
άποψη στην οποία εξέφρασε η απόφαση της Περιβαλλοντικής Επιτροπής της Λαμίας το 1999. Εκεί λοιπόν τι έχουμε? Έχουμε καταρχήν το 1989, κυρία Γρηγορίου, έχουμε την έγκριση από το Υπουργείο Δημοσίων Έργων της παραλιακής χάραξης, και μετά από 10 χρόνια παλινοδίες έχουμε μια απόφαση της Περιβαλλοντικής Επιτροπής αρνητική. Λοιπόν, η οποία απόφαση είναι μια απόφαση γενικόλογη και επιλεκτική. Γιατί, τι λέει η απόφαση αυτή? 2 λεπτά, το έχω μπροστά μου να σας το διαβάσω. Η απόφαση αυτή ισχυρίζεται ότι το έργο αυτό, όπως είναι σχεδιασμένο, θα προκαλέσει πολύ σοβαρά περιβαλλοντολογικά προβλήματα στην ευρύτερη ζώνη διέλευσης και ιδιαίτερα στο έντονο φυσικό ανάγλυφο της περιοχής, και δεύτερον, στο μεγάλης οικολογικής σημασίας όρος Καντήλη, το οποίο έχει προταθεί για ένταξη στο δίκτυο Natura 2000 με κωδικό ΤΑΒΕ, λέει έναν κωδικό, λόγω ύπαρξης αυτό μεγάλης ποικιλίας τύπων οικοτόπων, φιλοβόλων και αϊθαλών, και αναφέρει την Πίνους χαλεπένσης και το Αμπέτης τσεφαλόνικους. Λοιπόν, τι είναι αυτά όμως τα οποία ισχυρίζεται η Επιτροπή αυτή? Και λοιπόν, καταρχήν είναι μια γενικόλογη και επιλεκτική απόφαση. Πρώτον, διότι τη στιγμή που απερίφθη μετά από 10 χρόνια η μελέτη αυτή στη Λαμία, έχουμε την αδειοδότηση πολύ βλαβερότερων για το περιβάλλον δραστηριοτήτων, όπως είναι αυτές των λατομείων. Πάμε παρακάτω. Το είδος των δασών που κάλυπταν και καλύπτουν το 80% της περιοχής του Καντιλίου δεν είναι πια και το σπανιότατο είδος, δηλαδή το Πίνους χαλεπένσης και το Αμπέτης τσεφαλόνικους είναι αυτό τα δέντρα τα οποία υπάρχουν σε όλη την λεκάνη της Μεσογείου. Δηλαδή δεν είναι κάτι σπάνιο. Άλλο αν τα γράφουν στα λατινικά προκειμένου να δημιουργήσουν κάποια εντύπωση. Λοιπόν, αυτό θα ίσχυε αν είχαμε σπανιότερη βλάστηση. Έτσι. Επίσης, αναφέρεται το έντονο φυσικό ανάγλυφο. Το έντονο φυσικό ανάγλυφο, σύμφωνα με τη διεθνή βιβλιογραφία, δεν οδηγεί πουθενά σε απαγόρευση, αλλά σε προσεκτική μελέτη για τη διατήρηση του φυσικού κάλους. Η τότε ισχύουσα νομοθεσία επέτρεπε οδοποιία υπό προϋποθέσεις, τις οποίες η Επιτροπή Κρίσης όφιλε να υποδείξει και όχι να απορρίψει το έργο στο σύνολό του. Δηλαδή, αν υπήρχαν θέματα, θα πρέπει να τα υποδείξει και όχι να πει γενικόλογα υπάρχει έντονο ανάγλυφο. Σκεφτείτε λοιπόν, δεν θα γινόταν κανένα έργο που έχουμε έντονο ανάγλυφο. Είναι προφανές ότι παρά την αρχική σωστή προσπάθεια διατύπωσης απόφασης, δηλαδή ότι το έργο αυτό όπως είναι σχεδιασμένο θα προκαλέσει πολύ σοβαρά περιβαλλοντολογικά προβλήματα στην περιοχή, ουδεμία περαιτέρω αναφορά υπάρχει. Πολύ δε περισσότερο, ουδεμία υπόδειξη γίνεται για τη βελτίωση της μελέτης και την εναρμόνισή της στα τότε επιτρεπόμενα δεδομένα, περιορίζοντας τον θεσμικό ρόλο της Επιτροπής στο ρόλο του τσαμπουκά, θα έλεγα. Δηλαδή έρχονται και λένε ότι δεν θέλουμε, δεν γουστάρουμε να υλοποιηθεί η μελέτη αυτή. Πείτε μας, γιατί λοιπόν δεν πρέπει να γίνει η μελέτη? Και βεβαίως ότι η Περιβαλλοντική Επιτροπή συνήλθε μετά από 10 χρόνια, αυτό το αφήνω στην κρίση των ακροατών. Λοιπόν, σήμερα δεν υπάρχουν τέτοιου είδους κολλήματα. Καταρχήν η νομοθεσία το επιτρέπει, και να σας πω και κάτι. Κατά την άποψή μου είναι εντελώς απαραίτητη η προσεκτική χάραξη, η παρουσία του δρόμου εκεί, διότι αν υπήρχε δρόμος θα υπήρχαν οι αυθαιρεσίες αυτές οι οποίες υπάρχουν στο Καντήλι. Δεν θέλω να αναφερθώ, αλλά θα υπήρχαν. Θα καιγόταν η λίμνη 2-3 φορές όσο έχει καεί. Θα υπήρχε πρόσβαση, φύλαξη, αμεσότητα παρέμβασης. Ναι. Πάντως, κύριε Στερχίου, το γεγονός ότι στη σύσκεψη υπό τον Πρωθυπουργό παρουσιάστηκε αυτή η νέα πρόταση από τον κύριο Μπένο για αυτή τη νέα χάραξη, σημαίνει ότι δεν του παρουσιάστηκε και μια άλλη πρόταση. Δηλαδή δεν είπε έχουμε αυτές τις προτάσεις, μία. Σαν να είναι δεδομένο ότι προχωράμε προς αυτή την κατεύθυνση. Όχι, δεν είναι έτσι. Στην συγκέντρωση που έκανε ο κύριος Μπένος υπό την ηγεσία του κυρίου Μπένου, που έγινε νομίζω την 1η του μηνός Νοεμβρίου στη Λίμνη και στις 2 του μηνός στην Ιστιαία,
παρουσία των τοπικών αρχών, εμείς θέσαμε το θέμα της Κανδυλίας Οδού και ο κύριος Ζέκος, ο οποίος είναι ο καθήλυνα αρμόδιος για τα τεχνικά έργα από την ομάδα του κυρίου Μπένου, μας είπε να ψάξουμε να βρούμε τη μελέτη στα αρχεία όπου έχουμε κάνει αίτηση για να μας τα δώσουν, ακόμα όμως δεν τα έχουμε πάρει από τα αρχεία της νομαρχίας, προκειμένου η μελέτη αυτή να αξιολογηθεί και να μπει πάνω στο τραπέζι μαζί με οποιαδήποτε άλλη πρόταση. Λοιπόν, τώρα, αν μέσα σε 10 μέρες, στις 2 του μηνός έγινε αυτό και στις 11, στις 9, δεν ξέρω πότε έγινε η σύσκεψη με τον Πρωθυπουργό, βρήκανε μια άλλη λύση, αγνοήθηκε τελείως αυτό το οποίο μας είχαν πει, αυτό αναζητήστε το, δεν ξέρω τι να σας πω εγώ. Άρα, αυτό λέω, άρα έτσι έγινε. Δηλαδή στον Πρωθυπουργό, στην σύσκεψη στο Μέγαρο Μαξίμου, δεν παρουσίασαν 2-3 προτάσεις, παρουσίασαν μία. Συγκεκριμένη, αυτή, την οποία την χαρακτηρίζει μάλιστα και ο Υφυπουργός εδώ της Εύβοιας ως μία εντυπωσιακή χάραξη. Που βέβαια, σύμφωνα και με το ρεπορτάζ του Ράδιο 1, είναι μία πρόταση που έρχεται από το 1992. Δεν είναι και κάτι καινούριο. Κοιτάξτε, δεν θέλω να μπούμε στη λογική του καπρό, όπως λέγαμε, μικρή. Δηλαδή εδώ δεν είναι θέμα όποιος προλάβει. Εδώ είναι θέμα να βγουν μελέτες, να βγουν προτάσεις οι οποίες θα είναι πραγματικά δόκιμες. Δηλαδή, πώς θα το κάνουμε? Ας δούμε ποια είναι η γεωμετρική αλήθεια, ας δούμε ποιος είναι ο δρόμος ο οποίος εξυπηρετεί, αλλά να σας πω, δεν θα ήθελα να μπω και σε αυτή την αντιπαράθεση. Εμείς προσωπικά στο Κανδύλιο, εγώ προσωπικά και όλοι οι συμπατριώτες μου στο Κανδύλιο Όραμα, δεν έχουν αντίρρηση για τη βελτίωση του Μεσόγειου δρόμου. Αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί θα πρέπει να είναι αυτός ο ένας και μοναδικός. Γιατί, για ποιο λόγο και ποιες είναι αυτές οι παρακάμψεις οι οποίες θα μας οδηγήσουν σε υπιότερες επιλογές ώστε να διαμορφωθεί ένας ήπιος σύγχρονος αυτοκινητόδρομος. Δεν τις βλέπω αυτές, ειλικρινά. Δηλαδή, ανοίχτε σας παρακαλώ πάρα πολύ το Google Earth, τους χάρτες του Google και ρίχτε μια ματιά να δείτε ποιο είναι το ανάγλυφο της περιοχής. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Δηλαδή είναι άσκοπο να μπαίνουμε σε τέτοιου είδους αντιπαραθέσεις. Ναι. Ναι. Κοιτάξτε τώρα να δείτε. Θα πει εύλογα και ως ένας ακροατής που μας ακούει ότι εδώ 50 χρόνια δεν μπορούμε να κάνουμε ένα δρόμο. Τώρα, ας πούμε, θα πούμε στη διαδικασία να κάνουμε και 2 και 3 χαράξεις. Δεν το βλέπω, αλλά τέλος πάντων, ας μην χαλάσουμε το όνειρο κανενός. Καταλαβαίνετε πώς το λέω, υποθέτω, κύριε Στέργιου. Ασφαλώς. Εμείς αγωνιζόμαστε για την παραλιακή χάραξη. Πιστεύουμε ότι είναι αυτή που θα εξυπηρετεί στη Βόρειο Εύβοια. Πιστεύουμε ότι ο δρόμος αυτός είναι το κλειδί για την ανάπτυξη Βορείου Εύβοιας. Πιστεύουμε ότι μπορεί σύντομα να κατασκευαστεί και πραγματικά είναι συγκριτικά τα αποτελέσματα τα οποία θα δοθούν θα είναι εκπληκτικά, θα είναι πάρα πολύ καλά. Οπότε έχουμε μείνει στο να αναζητάτε εσείς τη μελέτη του 89, έτσι, περιμένετε. Αναζητούμε τη μελέτη του 89, έχουμε βρει στοιχεία, έχουμε βρει την περιβαλλοντική μελέτη. Λοιπόν, όπου μέσα σε αυτή τη μελέτη που έχουμε βρει υπάρχουν ειδοποιά στοιχεία, σχέδια της συνολικής μελέτης. Δυστυχώς η κατάσταση του αρχείου της νομαρχίας είναι αχαρακτήριστη. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεθεί, παρόλα αυτά ψάχνουμε.